Λοιπόν, καλησπέρα. Υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία μας έχεις πει στη συνέντευξη. Οι απαντήσεις σου πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Απλώς υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία πιστεύω πρέπει να υπάρχει διαδραστικότητα για να τα συζητήσουμε λίγο παραπάνω. Έτσι. Μάλιστα. Τηλέφωνο. Πες μου. Οκ, λοιπόν, είναι η συνέντευξη πολύ ωραίες ερωτήσεις, αλλά το πρώτο πράγμα το οποίο κάθισα και λέω, OK, τώρα εδώ πέρα θέλω λίγο περισσότερα. Είναι κάποια στιγμή αναφέρεις για το hit και για το long tail και τα λοιπά και για το πόσο έχει διάρκεια μουσική και ότι πλέον γράφονται οι μουσικές σε ένα Excel και τα λοιπά. Θέλω να πεις λίγο παραπάνω. Γιατί αυτό περί hit και long tail με ενδιαφέρει. Είναι δύο αντιδιαμετρικά πράγματα, έτσι, και έχεις παραπάνω εμπειρία από μένα. Πες μας λίγο παραπάνω γι' αυτό. Η θέση μου σε σχέση με το hit και το long tail δεν είναι αρνητική για κανένα από τα δύο. Τόσο το hit έχει τη λογική του και πολλοί καλλιτέχνες εστιάζουν σε αυτό, όπως και πολλές δισκογραφικές εταιρείες, όσο και το long tail έχει τη λογική του και κατά με πολύ πιο έξυπνοι καλλιτέχνες εστιάζουν σε αυτό, όπως και κάποιες δισκογραφικές εταιρείες. Μάλιστα, εγώ από την εμπειρία μου έχω παρατηρήσει ότι πολλές φορές ακόμη και οι δισκογραφικές εταιρείες οι οποίες εστίαζαν στο blockbuster και στο hit από πλευράς βίντεο ή music audio κατέληξαν τελικά με κάποιο long tail προϊόν. Δηλαδή, τι θέλω να πω, είτε επειδή δεν έκαναν καλό marketing, είτε επειδή το προϊόν δεν έλεγε, κατέληξαν να έχουν εν τέλει ένα προϊόν το οποίο πουλούσε λίγο αλλά σταθερά και σε πολλές διαφορετικές περιοχές, χώρες ή κάθετες αγορές. Παρ' όλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι καμία εταιρεία δεν έχει εστιάσει στο long tail. Γιατί όλοι θέλουν να γίνουν διάσημοι, όλοι θέλουν να πουλάνε πολλά, ακόμη και για λίγο χρόνο. Βέβαια, είναι γνωστό ότι το long tail στην κορυφή της ουράς, στο κεφάλι, βρίσκεται ένα 20% το οποίο πουλάει πολλά, αλλά είναι ένα 20% και το υπόλοιπο 80% πουλάει λίγα, το οποίο όμως είναι αρκετά δυνατό για να συντηρήσει και τον καλλιτέχνη και τη δισκογραφική που τον εκπροσωπεί. Τώρα, ίσως εδώ είναι αδόκιμος όρος δισκογραφική και δεν υπάρχει πλέον αυτή η βιομηχανία, δεν υπάρχει και η δισκογραφία. Ας μιλήσουμε για τα music agencies που εκπροσωπούν τους καλλιτέχνες, για να είμαστε και πιο... Αυτό είναι και μια άλλη συζήτηση, έτσι. Μπορούμε να την κάνουμε και λίγο πιο μετά, στη συνέχεια. Τώρα, σε σχέση με το long tail, εγώ το αγαπώ περισσότερο γιατί σου επιτρέπει να ασχοληθεί με niche genres, δηλαδή με εντελώς κάθετα είδη μουσικής, τα οποία μπορεί να απασχολούν μόνο μια πολύ μικρή ομάδα ανθρώπων, δηλαδή κάποιους που ακούνε μια παραλλαγή acid jazz με swing για παράδειγμα, οι οποίοι αυτοί μπορεί να είναι 400 σε όλο τον κόσμο, αλλά αυτοί είναι φανατικοί σου και αν θα βγάλεις acid jazz σε swing medley θα το αγοράσουν ή θα το κατεβάσουν, για να μιλάμε σωστά, θα καταναλώσουν το προϊόν σου. Εν αυτή την περίπτωση εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο long tail. Πιστεύω ότι το long tail ευνοεί τους ανεξάρτητους καλλιτέχνες που πειραματίζουν. Πιστεύω ότι το long tail ευνοεί επίσης νέες μουσικές να βγουν στην επιφάνεια, οι οποίες επιδενή δεν θα μπορούσαν να βγουν στην επιφάνεια αν βασιζόμασταν στη λογική του hit. Η λογική του hit δυστυχώς βασίζεται και ξεκινάει από ένα business plan, από ένα Excel, από νούμερα, από budget και από στόχους. Πρέπει να πιαστούν. Ένα συγκεκριμένο ποσό πρέπει να βγαίνει. Γιατί αλλιώς δεν μπορείς να χτίσεις ένα hit. Και όπως καταλαβαίνουν όλοι, εν τη αυτή την περίπτωση είναι αδύνατον ένας ο οποίος γράφει κλασική μουσική, η οποία είναι μουσική κι αυτή, ή γράφει δεν ξέρω τι, πολύ κάτω, κάθετη, να μπορέσει να ανέβει σε ένα hit και να αντιμετωπιστεί ως hit. Δεν θα αντιμετωπιστεί ποτέ, αλλά δεν έχει ελπίδα. Άρα εδώ υπάρχει ένα μεγάλο χάσμα με την κατανόηση των music agencies απέναντι στο long tail, από τη μία, αλλά και τους καλλιτέχνες, γιατί οι περισσότεροι μη κελιόμαστε για το hit πάνε, θεωρούν ότι εκεί είναι τα λεφτά. Από την άλλη, από τη διαθεσιμότητα καλής μουσικής στο long tail. Όταν όλοι προσπαθούν να δημιουργήσουν hit, υπάρχουν πολλές μουσικές κατηγορίες, οι οποίες μένουν εκείνες. Μάλιστα. Λίγο για να κατανοήσουν και περισσότεροι. Ακριβώς εξήγησέ μας με λίγα λόγια το τι είναι το long tail. Long tail είναι κάθετες κατηγορίες μουσικής, να το πω σωστά, οι οποίες είναι πολύ ιδιαίτερες, ας πούμε acid jazz, αν και πλέον το acid jazz έχει γίνει mainstream, αλλά ας πούμε τέτοιου είδους κατηγορίες, εναλλακτικές μορφές οι οποίες δημιουργούν δικιά τους κατηγορία, οι οποίες απευθύνονται σε πολύ κάθετα κοινά, σε acid jazz, hard rock, swing lovers, παράδειγμα, που είναι λίγοι.
ή απευθύνονται σε κάθετες μειονότητες και χώρες, π.χ. ethnic μόνο, π.χ. κινέζικη μόνο, π.χ. gospel. Gospel είναι μια πολύ ωραία κατηγορία που αφορά long tail. Αυτοί δεν είναι ικανοί για να αγοράσουν χιλιάδες εκατομμύρια, αλλά είναι σταθεροί και πιστοί στη μουσική και αγοράζουν σταθερά ή καταναλώνουν σταθερά. Με αποτέλεσμα αυτές οι μουσικές να πουλάνε λίγο σε πολλές διαφορετικές χώρες, άρα σταθερά. Το long tail λοιπόν είναι όλες αυτές οι μουσικές που πουλάνε σε λίγους, αλλά σταθερά, δηλαδή τα φασούλια που γεμίζουν το σακούλι, και η οποία συνήθως αποτελεί το 80% των συνολικών πωλήσεων. Ένα 20% βέβαια πουλάει πολύ περισσότερο τα λεγόμενα hits σε units, αλλά υπάρχει το υπόλοιπο 80% αποτελεί το long tail. Δηλαδή είναι πολλές μικρές κατηγορίες και κάθετες κοινότητες. Ωραία. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον σαν θεωρία και έχει αναλυθεί πάρα πολύ το Wired του Chris Anderson και στη συνέχεια βγήκε και η θεωρία. Και μιας και λέμε για το long tail, ένα καταπληκτικό βιβλίο που αξίζει όλοι να διαβάσουν, γιατί θα τους ανοίξει στο μυαλό. Ωραία. Το βάλουμε κάτω στα resources τότε. Ναι, και πρέπει να το βάλουμε στα resources, είναι το The Long Tail του Chris Anderson. Είχε ξεκινήσει ως άρθρο στο Wired και έγινε αργότερα επιστήμη και αργότερα βιβλίο. Υπάρχει εδώ και σχεδόν πια 10 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Είναι αλάθαστο και εξακολουθεί να ισχύει. Που δεν είναι κάποια ιδιαίτερη θεωρία, προϋπήρχε η θεωρία αυτή στο marketing. Απλώς το Chris Anderson την εξέλιξε στο μουσική digital διανομή. Και την έκανε ευρέως γνωστή. Και την έκαναν ευρέως γνωστή μέσα στην κοινότητα των τεχνολογίας. Ωραία, επομένως για μένα η ερώτησή μου, σαν μουσικός, είναι ότι πολύ καλά στο γράφημα βλέπουμε το σύνολο των μουσικών, αλλά για έναν μουσικό ατόφιο, εγώ δηλαδή για μένα, το long tail πώς μπορεί να με βοηθήσει, μπορεί να μου δώσει κάτι βιώσιμο για να βγάζω λεφτά όσο η απάντηση είναι αν κάνεις κάτι καλά, ναι. Αυτό ισχύει και για το hit βέβαια, έτσι. Δηλαδή άμα κάνεις καταπληκτική μουσική αργά ή γρήγορα θα βγει στην επιφάνεια. Το ίδιο ισχύει και για το long tail. Αν κάνεις καταπληκτικά πράγματα, αργά ή γρήγορα θα πιάσεις το δικό σου κοινό. Απλώς το long tail είναι πιο εύκολο κατά μένα. Γιατί είναι πιο niche. Δηλαδή απευθύνεται. Φαντάσου ότι είσαι ο Γαϊτάνος. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα δικού μας gospel. Θρησκευτική μουσική Γαϊτάνος. Εμείς μπορεί να ακούμε και να μηδιάζουμε. Υπάρχει κόσμος που τρελαίνεται για αυτή τη μουσική. Είναι λιγότερος, αλλά σταθερός και πιστός. Και ο Γαϊτάνος είναι ο μόνος που κυριαρχεί σε αυτό το niche. Το ίδιο ισχύει για πολλές κατηγορίες. Το gospel, το acid jazz, το swing και δεν ξέρω πόσες άλλες. Με δεκάδες. Άρα ναι, είναι απάντηση και πιο εύκολο από ότι το να εστιάζουμε μόνο σε mainstream και σε hits. Μάλιστα. Επομένως, το long tail μας παραπέμπει στο να πουλάμε λίγο από πολλά πράγματα. Έτσι. Δεν πηγαίνουμε στο hit στη μία επιτυχία η οποία θα μας δώσει τα εκατομμύρια, αλλά πηγαίνουμε το long tail μπορεί να είναι λίγο από ένα. Δηλαδή, πες ότι βγάζεις ένα κομμάτι και πουλάει λίγο. Συνολικά παγκοσμίως 400 άνθρωποι το κατεβάζουν γιατί είσαι gospel. Okay? Ναι, αλλά αυτοί είναι σταθεροί και στο gospel έχουν λίγες επιλογές. Ενώ αν πας να γράψεις pop και να ανταγωνιστείς τη Μαντόνα, προφανώς έχεις τρομακτικό ανταγωνισμό, θα σε απίστευτα εκατομμύρια και διασυνδέσεις για να έχεις την πιθανότητα να ανέβεις στην κορυφή και να πουλάς από ένα κομμάτι πολύ. Είναι κατανοητό? Ναι, και στις δύο περιπτώσεις αξίζει τον κόπο. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει ανάγκη. Και στις δύο περιπτώσεις τους βγάζεις λεφτά. Απλώς το θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο να κυριαρχήσεις σε ένα μικρό στάβλο από το να κυριαρχήσεις σε μια μεγάλη πόλη. Και αυτό για μένα στο μέλλον βλέπω να δημιουργεί τάσεις καλλιτεχνών να ξεχωρίσουν και να δημιουργήσουν δικά τους ρεύματα μουσικής. Όταν θα προσπαθείς να ξεχωρίσεις. Αυτό λέγαμε και πριν από 10 χρόνια όταν ανακαλύφθηκε το long tail και όταν άρχισε πλέον να λειτουργεί η digital διανομή. Παρ' όλα αυτά πρέπει να σου πω πως όχι. Δεν έχει γίνει και δεν έχει γίνει όχι γιατί δεν υπάρχουν πλέον τα διαθέσιμα κανάλια. Με ένα CD δεν μπορούσες να κάνεις long tail. Έπρεπε να γράψεις 10 κομμάτια και να διανεμηθείς και να έχεις συγκεκριμένες παραγγελίες. Άρα εστίαζαν όλοι στο hit. Δυστυχώς όμως ακόμα στα μυαλά των καλλιτεχνών υπάρχει το hit. Όλοι πάνε για το mainstream. Άρα είναι πολύ. Ακόμη υπάρχει μεγάλη ανάγκη στο long tail. Ένα ωραίο παράδειγμα για να ανακαλύψει κάποιος long tail μουσική είναι το Spotify στην Αμερική ή το Last.fm. Στο Last.fm μπορείς να βρεις απίστευτες μουσικές από όλες τις κατηγορίες και να τις ανακαλύψεις μάλιστα ωραία. Θα δεις ότι υπάρχει ψωμί εκεί. Θα δεις όμως ότι υπάρχουν και ανάγκες.
Ωραία, τώρα μιας και μιλάμε για πράγματα που δεν έχει καταλάβει ακόμα ο μουσικός. Κάποια στιγμή στην κύρια συνέντευξη αναφέρεις ότι κάποια πράγματα ο μουσικός πρέπει να τα βάλει καλά στο μυαλό του, ωραία, και να μην αντιτεθεί στις αλλαγές της τεχνολογίας, ωραία, όπως την digital διανομή. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα τα οποία πιστεύεις ότι ο μουσικός πρέπει να go with the flow, να μην τα αντιτεθεί, γιατί είναι το μέλλον για σένα? Κοίταξε, εντάξει, το go with the flow είναι εντελώς διαφορετικός τρόπος ζωής. Θα έλεγα όχι, να μην πάει with the flow, να κάνει disruption, να κάνει αναστάτωση δηλαδή μιας βιομηχανίας. Αν μπορεί να κάνει αναστάτωση και στη διανομή, ας το κάνει. Μην ξεχνάμε ότι κάποια στιγμή κάποια συγκροτήματα, μου διαφεύγουν τώρα να σας πω μεγάλα ονόματα, είχαν κάνει αναστάτωση με το να κάνουν δωρεάν διανομή ενώ όλοι οι άλλοι πουλούσαν, ή με το να κάνουν donation ενώ όλοι οι άλλοι χρέωναν τα digital downloads και ούτω καθεξής. Δεν είναι κακή αναστάτωση, ένα το κρατούμενο. Αυτό που πρέπει ένας μουσικός να έχει πάντα στο μυαλό του είναι ότι σαφώς κάποια κανάλια που τον βοηθούν και τον προωθούν, όπως το digital, δεν ωφελεί να το πολεμάει. Υπάρχουν μουσικοί που δυστυχώς τα φοβούνται ακόμα και τα πολεμούν και επιμένουν στο CD, σε παραδοσιακά μέσα μεταφοράς μουσικής, από τη μία. Από την άλλη δεν υπάρχει κάτι άλλο παρά μόνο αυτό που τονίζω πάντα εγώ. Γράψτε καλή μουσική. Αυτό δεν άλλαξε ποτέ. Ποτέ όμως. Δεν υπάρχει περίπτωση να γράψεις καλή μουσική και να την ανεβάσεις οπουδήποτε και να μην διαδοθεί από τον ένα χρήστη στον άλλο. Μάλιστα. Και αφού μιλάμε τώρα για το digital και για τη διανομή, πώς πιστεύεις ότι είναι ο κατάλληλος τρόπος? Δύο-τρία βασικά πραγματάκια που μπορεί να κάνει ένας μουσικός για να έχει τη μουσική του στον καλύτερο δυνατό τρόπο να διανεμηθεί στο διαδίκτυο. Εγώ, αν ήμουν μουσικός εγώ σήμερα, παρότι γνωρίζω δεκάδες τρόπους, το πρώτο πράγμα που θα έκανα είναι να δώσω τη μουσική μου σε έναν μεγάλο distributor, διανομέα δηλαδή ψηφιακό, ας πούμε σαν τον The Orchard, theorchard.com, ο οποίος πάει και τοποθετεί τη μουσική σε τουλάχιστον 50 ψηφιακά μαγαζιά μαζί και το iTunes και το Spotify και άλλα, και ταυτόχρονα σε mobile υπηρεσίες. Άρα με τη μία, είτε είναι δωρεάν η μουσική σου, είτε είναι χρεώσιμη η μουσική σου. Κρατάει ένα ποσοστό για όλη αυτή τη δουλειά ψηφιοποίησης, διανομής και συμφωνιών, που είναι και μεγαλούτσικο, ok. Σου δίνει εσένα όμως το υπόλοιπο, που νομίζω κρατάει το 40, σου δίνει το 60, και αυτομάτως, εσύ σαν καλλιτέχνης, χωρίς να σε ξέρει κανείς ακόμη βέβαια, έχεις διαθέσιμα τα κομμάτια σου κάπου. Από εκεί και πέρα είναι δικό σου θέμα, δικό σου marketing κτλ. Social media για παράδειγμα, το να σε μάθει και όλος ο κόσμος ώστε να πηγαίνει και να ανταναζητά το κομμάτι. Μάλιστα. Μία ερώτηση, επειδή τώρα έχουμε και τα social media, ωραία, ξαφνικά ο κόσμος έχει πέσει με τα μούτρα στα social media. Τι είναι πιο σημαντικό, να ακολουθείς τα social media, να έχεις όλους τους ακροατές σου εκεί πέρα, ή να έχεις δική σου ιστοσελίδα? Και τα δύο. Θα ξεκινούσα από τα social media που είναι πιο εύκολο να τα συντηρήσεις και δεν κοστίζει ιδιαίτερα πολύ, με την έννοια ότι μπορείς να ξεκινήσεις με τον προσωπικό σου χρόνο και αργότερα να βρεις συνεργάτες που θα σε βοηθούν ή να τους πληρώνεις. Αργότερα, αν αποκτούσα σιγά σιγά κοινό και είχα την ανάγκη να έχω κάπου μαζεμένα τα πάντα, εννοείται ότι θα έφτιαχνα και προσωπικό website το οποίο θα βοηθούσε κάτι τέτοιο. Πιστεύεις δηλαδή ότι μπορεί να ξεκινήσει να κάνει κάποιος επιχείρηση, να βγάζει χρήματα μέσα της μπάντας του από τα social media? Μπορεί να έχει σελίδα? Τα social media, για να μην παρεξηγούμαστε, δεν είναι ακόμη εγγυημένο κανάλι εισοδήματος. Είναι εγγυημένο κανάλι προώθησης και επαφής με τον κόσμο μας. Άρα, ναι, βοηθούν και ναι, το θεωρώ αυτονόητο να έχεις. Είναι σαν να λέμε πρέπει να έχεις μουσική, πρέπει να έχεις social media. Δεν γίνεται αλλιώς. Το να μην είσαι στα social media όταν γράφεις μουσική είναι σαν να μην είσαι στη θάλασσα όταν είσαι σέρφερ. Δεν γίνεται. Πρέπει να είσαι. Είναι βασικό κανάλι προώθησης, βασικό κανάλι διανομής. Το αν θα βγάλεις χρήματα είναι ένα θέμα business model και δεν εξαρτάται από τα social media. Μάλιστα. Λοιπόν, κάτι ενδιαφέρον το οποίο έγραψες και δεν το είχα σκεφτεί, ότι μέσα στην κύρια συνέντευξη λες ότι μια μπάντα δεν ενδιαφέρει καθόλου από ένα startup. Ωραία. Ναι, προφανώς, γιατί όπως startup, δηλαδή οι νέοι επιχειρηματίες που ξεκινούν να κάνουν την ιδέα της πράξη και να τη βγάλουν έξω στον κόσμο, έτσι κάνουν και μουσική. Οι μουσικοί παράγουν ένα προϊόν που λέγεται μουσική, ίσως και πολλά προϊόντα που λέγονται συναυλίες, merchandising, μουσική ή δεν ξέρω τι άλλο. Αυτά είναι τα προϊόντα τους. Πρέπει να είναι καλά, αλλά δεν έχει και τόσο σημασία αν τα παράγουν μόνο. Πρέπει να κάνουν και το κατάλληλο marketing για να φτάσουν στους καταναλωτές τους, στην προκειμένη στους ακροατές ή στους
αυτούς που πηγαίνουν σε συναυλίες ή σε αυτούς που αγοράζουν δικά τους ηλεκτρικά αντικείμενα. Άρα σε κάθε περίπτωση είσαι μια επιχείρηση και πρέπει να το θυμάσαι αυτό. Εκτός αν κάνεις το κέφι σου μόνο και δεν θες ποτέ να γίνεις εμπορικός, με την έννοια να βγάζεις και λεφτά από αυτό που κάνεις, και επαφίεται στην τύχη και στις συνθήκες μόνο και στο viral και στον κόσμο και στο word of mouth, να σε φτάσουν σε ένα σημείο αναγκαστικά που θα βγάζεις και λεφτά και θα έρχονται να σε πληρώνουν κάπως. Άρα είσαι ένα startup και εσύ και πρέπει να ακολουθήσεις κάποιες αρχές που ακολουθεί οποιοδήποτε startup. Οι οποίες ποιες θα έλεγες ότι είναι? Όπως λέω και σε όλα τα startup, it's not about the product, it's about the business. Δηλαδή δεν έχει σημασία μόνο να έχεις φτιάξει ένα ωραίο κομμάτι, να το πω στη γλώσσα των μουσικών, έχει σημασία να έχεις βρει τρόπο να το μάθει αυτό ο κόσμος και να το καταναλώνει ο κόσμος, να το χρησιμοποιεί ή να το αγοράζει. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν ξεκινάει μια μπάντα σε ένα γκαράζ να έχει βρει τρόπους να διανύμει τη μουσική της, να την προωθήσει τη μουσική της. Είτε να το κάνουν οι ίδιοι, είτε να βρουν συνεργάτες που θα τους βοηθήσουν να το κάνουν αυτό. Γιατί εδώ υπάρχει μια σύγκρουση. Οι καλλιτέχνες συνήθως δεν θέλουν να ασχολούνται με το business, με το marketing και με όλα αυτά. Μονοκεφαλιάζουν και στο κάτω-κάτω ίσως δεν πρέπει. Αυτό πρέπει είναι να κάθονται και να γράφουν μουσική σε ένα γκαράζ και να είναι καλή αυτή η μουσική. Αλλά όμως πρέπει να βρουν συνεργάτες που να τους βοηθήσουν σε αυτό. Και μεταξύ μας, όσες μικρές μπάντες ξέρω, πάντα κάπως έτσι έγινε. Γράφαν καταπληκτική μουσική τα παιδιά δηλαδή και βρέθηκε ένας άνθρωπος που τους βοήθησε και τους έβγαλε παρά έξω. Μάλιστα. Και... όπως και οι Beatles οι ίδιοι, έτσι. Δηλαδή, μην πάμε. Ακόμα και πασίγνωστα συγκροτήματα που έκαναν ιστορία και σε μια πολύ πιο δύσκολη εποχή που δεν υπήρχε digital, έτσι ξεκίνησε. Make sense αυτό που λες. Και τι ήθελα να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Λοιπόν, τώρα με τα business model, όλα αυτά που κυκλοφορούν, τρόπους για να μπορούμε να οργανωθεί μια επιχείρηση, η μπάντα να γίνει επιχείρηση. Εσύ τι προβλέπεις ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για μια μπάντα να έχει σαν business model και τι θα επικρατήσει πιστεύεις στο μέλλον? Κάτι το οποίο θα μπορέσει να κάνει την μπάντα βιώσιμη. Κοιτάξτε, θα ήταν ανόητο έτσι όπως αλλάζει η βιομηχανία. Ακόμη και εγώ έχω απίστευτη εμπειρία σε αυτό και έχω συμβάλει στην αλλαγή της. Αλλά δεν θα τολμούσα να πω ότι κάνε μόνο αυτό. Εγώ πάντα λέω σε όλους δοκιμάστε. Δηλαδή υπάρχουν δεκάδες τρόποι για να πουλήσεις ή να διανύμεις ή να προωθήσεις ένα προϊόν. Υπάρχουν δεκάδες διαφορετικά προϊόντα, δηλαδή από ένα κομμάτι μέχρι ένα Realton, από ένα βίντεο μέχρι ένα βίντεο κλιπ και από μια συναυλία μέχρι merchandising. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να περιορίζεις ένα προϊόν, η synchronization κτλ. Ή να φτιάχνεις μουσική μόνο για video game που είναι ένα άλλο απίστευτο niche που έχει μεγάλη ανάγκη, ή για ταινίες και το καθεξής. Τέλος πάντων υπάρχουν. Δεν θα έλεγα λοιπόν κάνε μόνο αυτό. Θα έλεγα ανοίξτε το μυαλό σας και δοκιμάστε διαφορετικά πράγματα και δείτε που ταιριάζει. Αυτό είναι το ένα. Πράγματα που αφορούν το μέλλον, εγώ πιστεύω ότι το μέλλον είναι δωρεάν διανομή πάντα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι κάποια στιγμή οι ανεξάρτητοι μουσικοί, οι οποίοι διανέμουν από μόνοι τους δωρεάν τη μουσική τους, θα έχουν φτάσει να καπελώσουν εντελώς το mainstream και το hit, σε σημείο τέτοιο ώστε να μην χρειάζεται να υπάρχουν agency που πουλάνε τη μουσική. Δηλαδή, θα χρησιμοποιεί τη μουσική ως marketing εργαλείο προκειμένου να πουλάμε άλλα πράγματα. Δηλαδή, διανέμουμε δωρεάν ένα κομμάτι ή τα περισσότερα, προκειμένου να πουλήσουμε μια premium εκδοχή τους. Ή διανέμουμε δωρεάν ένα κομμάτι προκειμένου να πουλάμε περισσότερα εισιτήρια στις συναυλίες και το καθεξής και άρα να πουλάμε το experience. Πιστεύω ότι εκεί πάει η βιομηχανία του περιεχομένου γενικά. Έχει γίνει σε επίπεδο στα media και δουλεύει μια χαρά. Πιστεύω ότι θα γίνει και στη μουσική που ήδη γίνεται και κάποια στιγμή το ίδιο πιστεύω ότι θα γίνει και στις ταινίες. Μάλιστα, δηλαδή πιστεύεις ότι δεν υπάρχει ένα devaluation της μουσικής που διανύμεται δωρεάν? Όχι βέβαια. Απλώς αλλάζει η μορφή, ο τρόπος που χρησιμοποιείται. Αλλάζει η μορφή ακριβώς. Ο τρόπος που καταναλώνεται. Το αν χρεώνεις ή όχι την διανομή δεν είναι απαραίτητα devaluation. Για την ακρίβεια υπάρχουν δεκάδες μελέτες και έρευνες οι οποίες δείχνουν ότι όχι μόνο δεν κάνει devalue τη μουσική η δωρεάν διανομή, αντίστροφα την αυξάνει γιατί χρησιμοποιείται ως marketing εργαλείο μουσική. Δηλαδή, αν θα πλήρωνες για marketing θα σου κόστησε πολύ περισσότερο, ενώ η διανομή σου κοστίζει πολύ λιγότερο αν είναι δωρεάν. Δηλαδή, από τα 70 cents που στην καλύτερη παίρνει ένα μουσικός ή το agency από το iTunes, το κόστος απόκτησης ενός σταθερού φαν είναι πάνω από 70 cents. Μερικές φορές ήταν και τα 3 και τα 4 δολάρια. Οπότε, άμα το καλοσκεφτείς το πόσο marketing πρέπει να ξοδέψεις για να κερδίσεις έναν άνθρωπο που θα σε λατρεύει και θα χτυπιέται για σένα στις συναυλίες σου, ίσως αξίζει να εξετάσεις το αν μπορείς να κάνεις δωρεάν διανομή. Όλα αυτά, ξαναλέω, είναι άξια να τα εξετάσεις. Δεν λέω διανύμεται δωρεάν, έτσι.
Ακόμα υπάρχει premium μουσική και είναι καλό να υπάρχει. Μάλιστα, δηλαδή έτσι όπως το καταλαβαίνω ότι η μουσική, αφού χρησιμοποιείται πλέον σαν εργαλείο, είναι και κάτι το οποίο, αν είναι καλή μουσική, μιλάει από μόνο του. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι έξυπνο για να αναδείξεις τη μουσική σου. Αν όντως γίνει εργαλείο πρόθεσης, τότε ο άλλος θα καταλάβει ότι η μουσική είναι καλή. Δουλειά, και αυτό θέλει δουλειά, αλλά αν μη τι άλλο, δεν περιορίζουμε τον καταναλωτή μας μόνο σε αυτόν που θέλει να βάλει λεφτά. Ίσως μια καλή ιδέα είναι το donation. Το donation δουλεύει μια χαρά. Δεν δουλεύει στην Ελλάδα, αλλά σε άλλες χώρες δουλεύει μια χαρά. Δηλαδή, παιδιά. Δεν είναι crowdfunding ακριβώς. Το crowdfunding είναι ζητάω λεφτά για να πετύχω κάτι. Το donation είναι άμα θέλεις δίνεις λεφτά. Δηλαδή κατέβα τα κομμάτια μου, σου αρέσουνε, δώσε ό,τι κρίνεις. Ας πούμε υπήρξαν πολλές περιπτώσεις, πάρα πολλές περιπτώσεις που οι καταναλωτές έδωσαν πολύ περισσότερα λεφτά από ό,τι θα έβγαζες αν το πουλούσες το κομμάτι. Αυτό έγινε βασικά και με τους Radiohead, με το In Rainbows. Οι Radiohead ήταν οι πρώτοι που το έκαναν, που είχαν κάνει απίστευτη αναστάτωση τότε στην αγορά και μάλιστα αγνοώντας τη δισκογραφική τους. Ήταν απίστευτα καινοτόμο το disruption που έκαναν αυτοί, αλλά ήταν και οι πρώτοι που έδειξαν ότι δουλεύει αυτό. Άμα κάνεις κάτι καλό, ξέρεις, ο κόσμος τελικά είναι ο κριτής, ο καταναλωτής είναι ο κόσμος. Αν ο κόσμος το λατρέψει αυτό και τον εμπνέεις, είναι ικανός να έρθει όχι απλώς να σου δώσει λεφτά, μπορεί να σου δώσει τα πάντα. Και έχει αποδειχτεί αυτό στο παρελθόν. Οπότε δεν είναι απαραίτητο να κολλάμε στο ότι όχι, εγώ πουλάω. Έτσι έχω αξία. Όχι, δεν έχεις αξία. Αξία έχεις όταν ο κόσμος σε λατρεύει και έρθει και χτυπιέται για χάρη σου και μιλάει για σένα και άρα τον έχεις κάνει εκπρόσωπό σου και ambassador σου. Μάλιστα. Επομένως, για να κλείσουμε, πιστεύεις ότι οι hitmakers είναι το αντίθετο από αυτούς που κάνουν disruption? Όχι, μπορεί και οι hitmakers να κάνουν disruption, δεν έχει σημασία, γιατί το hit είναι απλούστατα εναλλακτική τοποθέτηση. Δηλαδή, η hit θα πει ότι εγώ πάω να κάτσω στην κορυφή, που κοστίζει περισσότερο. Και ιδανικά να μείνω λίγο, αλλά να βγάλω πολλά. Δεν είναι απαραίτητο ότι ο hitmaker δεν κάνει disruption. Μπορεί και αυτός να κάνει disruption. Απλούστατα θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο να κάνεις disruption όταν είσαι χαμηλά, δεν εξαρτάσαι από πολλούς κανόνες και περιορισμούς και είσαι μόνος. Τότε μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Έτσι κάπως έκαναν και οι Radiohead. Έτσι. Και πολλοί άλλοι, Arctic Monkeys και διάφοροι άλλοι που έχουν βγει και έχουν αναστατώσει κάθε τις αγορές. Έτσι. Μάλιστα, δηλαδή πιστεύεις ότι οι μικρές μπάντες θα μπορέσουν κάποια στιγμή να κάνουν ένα παιχνίδι και σταθερά να ανεβαίνουν και όχι απλώς να κάνουν ένα hit το οποίο τους τραβήξει στην κορυφή και μετά συνέχεια θα ξαναπέσουν? Hell yes. Αυτό είναι που θα έπρεπε να κάνουν όλες οι μπάντες, όχι μικρές. Ξεκινούν μικρές, αλλά αυτό, το να ξεκινήσεις από το long tail, δηλαδή να πεις θα βγάζω ένα κομμάτι το χρόνο που θα είναι super όμως και θα απευθύνομαι μόνο σε gospel. Τέρμα. Δεν πάω πουθενά αλλού. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να γίνεις hit. Δεν σημαίνει ότι σιγά σιγά δεν μπορείς να φτάσεις να πουλάς τόσο πολλά ώστε θα ανεβαίνεις προς τα πάνω. Και αυτός είναι πάντα ο σκοπός. Επειδή βγαίνουν συνεχώς καινούργιοι. Ο σκοπός είναι να ανεβαίνεις προς τα πάνω. Δηλαδή, είτε να πουλάς περισσότερα, είτε να βγάζεις περισσότερα που πουλάνε το ίδιο. Και άρα ανεβαίνεις μια βαθμίδα πάνω και μια βαθμίδα πάνω. Νομίζω ότι αυτό είναι κατανοητό, έτσι. Το long tail δεν σημαίνει ότι εσύ είσαι καταδικασμένος να μείνεις στην ουρά πάντα. Άμα γράψεις μέτρια μουσική και λίγη, θα μείνεις στην ουρά πάντα, αλλά πάντα θα βγάζεις τα εισιτήριά σου, ξέρεις. Άμα βγάζεις πολύ καλή μουσική και περισσότερος κόσμος αρχίζει να σε αγαπάει, ανεβαίνεις. Και το ότι μπορείς να φτάσεις κάποια στιγμή ψηλά στο hit, δεν ξέρω πόσο, και αν θα γίνει superstar Madonna, που είναι σε πιο popular κατηγορίες, αλλά μπορεί να φτάσεις να είσαι hit στη δικιά σου κατηγορία, δηλαδή να είσαι top number one στα gospel, που αυτό πάλι σε κάνει hit, ή μπορεί να φτάσεις να είσαι hit σε επίπεδο συνόλου, όπου αυτό σημαίνει ότι πουλάς μαζικά περισσότερο από όλους τους άλλους. Δεν αποκλείει το ένα το άλλο. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, δεν νομίζω να υπάρχει κάτι άλλο το οποίο θέλω να κάνω διευκρινήσεις. Χάρηκα πάρα πολύ. Πιστεύω να λύσαμε αρκετά ορισμένα ζητήματα και θα είναι πολύ χρήσιμα αυτά που θα ακούσουμε. Εντάξει, η μουσική βιομηχανία και τα διαφορετικά προϊόντα, business model κτλ., όπως και οι φόβοι, όπως και η σύνδεση με το παρελθόν, είναι ένα βιβλίο ολόκληρο. Έτσι. Ναι, δεν το συζητάμε. Πιστεύω ότι θα μπορούμε να το συζητάμε 10 φορές να κάνουμε συζητήσεις, δεν θα το έχουμε καλύψει. Όπως επίσης και για το πώς αλλάζει η μουσική βιομηχανία και οι δισκογραφικές και ποιος είναι ο ρόλος τους. Εντάξει, αυτό το έχω απαντήσει νομίζω και στη συνέντευξή μου. Εγώ δεν πιστεύω ότι έχουν πια ρόλο αυτές. Παρά μόνο σε κάτι χώρες σαν την Ελλάδα που είναι dominated από μπουζούκι και άρα από την άγνοια και άρα από το συντάκι ακόμα που το κάνουμε σουπλά μετά, αλλά δεν έχει σημασία και το χρειαζόμαστε για να βγάζουμε και αφίσα που να λέμε νέος δίσκος, ξέρεις. Σε άλλες ή ας πούμε σε πολύ μεγάλα μεγέθη όπου χρειάζεσαι τη δισκογραφική επί της ουσίας σαν agency, γιατί είσαι η Μαντόνα και πρέπει να έχεις από πίσω 400 άτομα ασχολούνται μαζί σου.
Ενδιάμεσα δεν θεωρώ ότι χρειάζονται καν, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα και το πώς αυτές χρειάζονται αλλού και πώς μπορούν να μετεξελιχθούν και να μην είναι δισκογραφικές και διανομής, αλλά να είναι marketing agencies, που εκεί υπάρχει μεγάλη ανάγκη, γιατί αυτό είναι κάτι που ο καλλιτέχνης δεν θέλει να κάνει ή δεν ξέρει να κάνει ο ίδιος και αργά ή γρήγορα το χρειάζεται, είτε σε μικρό μέγεθος είτε σε μεγάλο, και το πληρώνει. Εκεί υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη και πιστεύω ότι εκεί απορώ γιατί οι δισκογραφικοί δεν θέλουν να το δουν και να πάνε προς τα εκεί και ασχολούνται ακόμα με το να πολεμάνε τη διανομή της μουσικής και την ακλείδωτη μουσική και την πειρατεία, που στο κάτω-κάτω της γραφής αποδεδειγμένα πια η πειρατεία ευνοεί πάρα πολύ, μα πάρα πολύ τη διανομή και το marketing. Μάλιστα. Μία τελευταία ερώτηση τώρα που μου ήρθε. Πιστεύεις ότι κάποια στιγμή θα σταματήσουν οι μουσικοί να ηχογραφούν τη μουσική? Δηλαδή ότι θα σταματήσει το recorded music να έχει κάποια χρήση? Ή ότι θα μπορούν να ηχογραφούν απλώς να παίζουν ένα live και να ηχογραφούν και να έχει αυτή τη μορφή, να ξέρεις ότι αυτό είναι τραγούδι? Κοίταξε, τώρα θα πρέπει να προφητεύσουμε το μέλλον. Δεν θεωρώ ότι η ηχογράφηση εκλείψει, γιατί η ηχογράφηση είναι η πρώτη καταγραφή, να το πω σωστά. Τα φορμάτ εκλείπουν, η μεταφοράς μετά, δηλαδή μπορεί να μην το παίρνουμε σε CD, σε USB ή σε digital, αλλά να το παίρνουμε κάπως αλλιώς. Έχω δει πολλές μετεξελίξεις. Εντάξει, okay. Δεν θεωρώ ότι θα εκλείψει η ηχογράφηση με την έννοια που την ξέρουμε σήμερα. Θα αλλάξει η τεχνολογία σαφώς που θα γίνεται η ηχογράφηση, ναι. Και τα master και τα λοιπά που δεν θα χρειάζονται απαραίτητα τόσο, γιατί έχουν αλλάξει τα φορμάτ. Αφού μπορείς να γράψεις high definition ήχο αυτή τη στιγμή ψηφιακά, δεν νομίζω ότι χρειάζονται παραδοσιακές μεθόδοι. Άρα και δεν είναι εκεί η ουσία μεταξύ μας τώρα, έτσι, γιατί μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές δεν χρειάζεται καν να ηχογραφήσεις. Γιατί η μουσική σου όλη βασίζεται στο ότι τη διανέμεις σε μια συναυλία και σε ένα live. Και το μόνο που κάνεις είναι αυτό. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο ότι όλες οι μπάντες θα χρειαστεί να ηχογραφήσουν. Ηχογραφείς όταν πρέπει να διανύμεις μουσικό κομμάτι, ή να φτιάξεις Realton, ή να πουλήσεις ένα αρχείο, ή να φτιάξεις ένα CD, να τα γράψεις ένα USB stick. Τότε ηχογραφείς. Αν παραμένεις live καλλιτέχνης, δεν θα χρειαστεί ποτέ να ηχογραφείς. Παράδειγμα. Έτσι. Συνήθως όλοι κάνουν όλα. Και ηχογραφούν και κάνουν live κτλ. Ωραία. Λοιπόν, καλώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Ό,τι άλλο θέλεις θα χαρώ να βοηθήσω. Να είσαι καλά, Βαστέλη. Καλή συνέχεια, Τόμου.